Βρισκόμαστε στην Ομόνια και στα αριστερά μας υπάρχουν προβλήματα. Ήταν ένα κορίτσι και δεν ξέρω τι έχει πάθει. Αλλά είναι ένας καλός Πακιστανός και το βοηθάει. Πάλι καλά. Και άλλα προβλήματα. Όπως βλέπετε ήταν ένας καλός άνθρωπος. Τώρα δεν ξέρω τι έχει γίνει με αυτόν. We catch too much men here, police, Greek police. You can film him. You can fight him. Police brutality. Yeah. Why? Now I see one guy, black man. He do nothing. Γεια σας. Γεια σας. Τι μιλάτε, τι είναι αυτό? Αυτός που ήταν πριν. Μας είπαν να τραβήξουμε την αστυνομία που βαράει τους μαύρους ανθρώπους. Εμείς ρωτάμε δουλειά, δεν ξέρετε κανείς δουλειά? Δουλειά εδώ δεν θα βρεις. Πρέπει να φύγεις από εδώ. Γεια σας. Από πού είστε? Εγώ είμαι από Ελλάδα. Πού? Από Ελλάδα που λέμε, αυτό που λέμε Ελλάδα, δηλαδή Έλληνας. Τι είναι αυτό? Τι κάνεις εδώ πέρα? Ποιο είναι το πρόβλημα εδώ πέρα? Ποιο πρόβλημα? Δεν ξέρω, ήθελα να σου πω ποιο είναι το πρόβλημα. Ότι να σε ρωτήσω αν μπορείς, εντάξει, να με βάλεις να ακούσω, να παίξω και να το αγοράσω μετά. Πώς το πουλιέται στο καινούργιο? Αυτό πώς το πουλάς εσύ αν παίζει? Σε μένα, εσύ έχεις εμβίδι, πώς το δίνεις? Κατάλαβα. Ευχαριστώ. Ωραία, πάει. Κιθάρα? Ναι. Οπότε ένα δράμα και μας μπερκέτη. Συγκρότημα θες? Τι μουσική ακούς? Τι μουσική ακούς? Ροκ. Τι συγκρότημα? Δεν είναι σημασία, μπορεί να σου πει και σε 100 γρήγορα. Ωραία. Κατάλαβα. Αλλά λοιπόν η φάση για μένα βγαίνει το 92 και έτσι τελείως. Καταλαβαίνεις. Μέχρι το 10 το 90 είναι όλο. Λοιπόν, και όπως μου γίνει μια φάση ρε παιδί μου, το μασαζάρα στην αυλή, ξέρω, όταν έχετε βάλει και τα λοιπά. Φίλε, γαμάς, τι να πω τώρα? Τι να πω, να σου πω, σε του πες δυνατά, Ναι. Τι το πουλάτε, φίλε? Τι το κάνω, τι είναι για την κάμερα. Το χρειαζόμαστε εμείς, δεν το πουλάμε αυτό. Ναι. Αν δεν έχετε άλλο, εντάξει. Αν δεν έχετε άλλο, έρχομαι και μου λες αν είναι κάτι καλό. Καλά, εμείς φεύγουμε. Άντια. Άκου να σου πω κάτι. Πρέσβη διάφθονα. Άφωνα. Πρέσβη να πες διάφθονα. Ναρκωτικά γάργα, ληστείες, φέρμες, τσαμπουκάδες. Ό,τι γουστάρεις γίνεται. Λακώνουν με μαχαιριές. Δεν είναι. Έλα το βράδυ πέρα ρίξε μια ματιά να δεις μόνος σου τι γίνεται και να καταλάβεις. Στον δρόμο κοιμούνται όλοι, αλλά θα σου πω κάτι άλλο αυτό και το κράτος. Ότι το κράτος έχει παραμελήσει τελείως τα παιδιά τοξικομανείς. Χρειαζόνται βοήθεια και δεν τους τη δίνουνε. Δεν τους τη δίνουν τη βοήθεια. Δεν τους τη δίνουνε. Τους παρατάνε στον δρόμο. Τους χτυπάνε. Η αστυνομία τους χτυπάει, τους κάνει. Και δεν υπάρχει από το κράτος βοήθεια, φίλε. Γνώριζε να πας στον Κανά το 2005 και σε παίρνουν το 2009. Φάρμακα σου δίνουνε. Σε χτυπάει η αστυνομία. Σε ξεφτιλίζουνε, σε κάνουνε, σε ράνουνε. Τι άλλο να σου πω? Αστυνόμους, γιατί έχει τόσους πολλούς? Έχει αστυνόμους σε πολλούς, φίλε, γιατί πρέπει να έχει. Πρέπει να έχει. Πρέπει να έχει, γιατί άμα δεν είχε αστυνόμοι θα είχαμε δολοφονίες κάθε μέρα.
Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Αστυνομία υπάρχει, είναι καλό. Γιατί υπήρχαν, σου λέω, μπορεί κάθε μέρα να είχαμε δολοφονίες. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα σου λέω, μπορεί να είχαμε δολοφονίες. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα μπορεί να είχαμε δολοφονίες. Η αστυνομία είναι καλό που είναι, αλλά σου λέω, δεν κοιτάει το κράτος τίποτα. Το κράτος κοιτάει να πιάσει τον πιτσιρικά που πήγε η πρέζα, να τον πλακώσει το τσες, να τον βάζει σε κρατητήρια και να ζητάει βοήθεια για να τον στέλνουν στο νοσοκομείο. Αυτό είναι το κράτος, φίλε. Και η αστυνομία, μη στο από παρακάτω άλλα, έλα το βράδυ και δες τα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Για την αστυνομία. Ότι δεν κάνει τίποτα. Γιατί δεν το συμφωνεί η αστυνομία εδώ πέρα? Γιατί προσπαθούν να πιάσουν αυτούς που πουλάνε. Πιάνουν. Αυτό που πίνει τη δόση του, που είναι άρρωστος. Προσπαθούν να πιάσουν τους χρήστες και για να βγάλουν λαβράκι ποιοι είναι οι έμποροι από εμάς τους χρήστες. Είναι δυνατόν να δώσουμε εμείς τον άνθρωπο. Ευχαριστώ.